Μαρινάκη για τη μεγάλη στιγμή του Ολυμπιακού, για την αποθέωση των πρωταθλητών και κυπελούχων, για την κορύφωση της βραδιάς, για το φινάλε μιας εξαιρετικής σεζόν. Συνδύασαν το αποτέλεσμα με το πολύ καλό ποδόσφαιρο. Στα χέρια του Βασίλη του Ρωσίδη, του Αβραάμ Παπαδόπουλου, ο Βαγγέλης Μαρινάκης δίνει το κύπελο. 39 πρωταθλήματα για τον Ολυμπιακό και η ώρα της αποθέωσης για τον πρωταθλητή και κυπελούχο. Είναι η μοναδική στιγμή που πλέον όλοι γίνονται παιδιά, διασκεδάζουν και το απολαμβάνουν με τρόπο μοναδικό. Ο Αμπτούλ, ο Παπαδόπουλος, ο Δωροσίδης και οι υπόλοιποι. Με τον Βαγγέλη Μαρινάκη να χαίρεται για το δημιούργημα του Ερνέστο Βαλβέρδε, ο οποίος ολοκληρώνει τη δεύτερη θητεία του στην Ελλάδα με 5 τρόπαια, με τον Ολυμπιακό από παιχνίδι σε παιχνίδι να παρουσιάζει ενδιαφέροντα πράγματα στον αγωνιστικό χώρο. Καλώς ο Ερνέστο Βαλβέρδε ήταν προσωπική επιλογή του Βαγγέλη Μαρινάκη. Τον δικαίωσε απόλυτα. Με 2 πρωταθλήματα και ένα double στην εποχή Βαγγέλη Μαρινάκη στον Ολυμπιακό. 14ο πρωτάθλημα τα τελευταία 16 χρόνια. 5ο κύπελο την τελευταία δεκαετία και 5ο double τα τελευταία 7 χρόνια για τον Ολυμπιακό. Ο Πειραιάς γιορτάζει, ο Ολυμπιακός γιορτάζει για το 39ο πρωτάθλημα της ιστορίας του. Double, 39ο πρωτάθλημα, ξέρουν τη διαδρομή, έχουν τον έλεγχο της πορείας, ξέρουν στο τέλος